Πήγαινε και από εκεί να σου πω, έτσι εντάξει δεν είναι. Όχι, ευχαριστώ. Ναι, για εξηγήστε μας λίγο τι κάνετε εδώ πέρα όμως, για να καταλάβει ο κόσμος. Μαρίνο θέλει να πάρει το ζύμα μας. Όχι, όχι λεβέντιο. Όχι, εντάξει. Ζυμώνουμε, προετοιμάζουμε, πες Μαρία. Τι κάνουμε, ποιος θα μιλήσει τώρα. Καλά, Μαρινό συνεντεύξει και πάρε εκεί πέρα εσύ. Όχι, μωρέ, εντάξει. Μα δεν μπορώ να πρέπει να καταλάβει. Φαίνονται για να καταλαβαίνουν. Για πες το μας. Είναι οι κουλούρες του γάμου αυτές. Ναι, δηλαδή. Αυτές τις φτιάχνουμε και ντυμένες, είναι ψωμιά. Ναι. Και τις σερβίρουμε την ημέρα του γάμου. Κανονικά δεν σερβίρονται στο κέντρο βέβαια αυτές, έτσι. Παλιά αυτές τις έκοβαν στο δρόμο, αφού γινόταν η στέψη και έπαιρναν την ύφη. Αλλά τώρα εμείς αφού δεν τα κάνουμε αυτά, τις κεντάμε και θα τις κόψουμε και θα τις σερβίρουμε στο κέντρο. Τα κεντήματα αυτά η κάθε νοικοκυρά με τη φαντασία της βέβαια, αλλά κοιτάζουμε να έχουν συμβολικό χαρακτήρα, πάντα τα κεντήματά μας. Έτσι, εδώ κάνουμε τριαντάφυλλα τώρα, θα κάνουμε και σταφυλιές. Πουλιά. Θεία Μαρία, για άλλα δες. Θα κάνουμε και σταφυλιές, κάνουμε τριαντάφυλλα γύρω. Ναι, γύρω θα τα κάνουμε. Μαριά. Ορίστε. Μια ματιά. Ναι, αμέσως, μισό λεπτό μόνο. Έτσι. Θα δεις ότι τις σταφυλιές, τις οποίες θα κεντήσουμε, θα κοιτάξουμε να έχουν πάντα 12, πώς τα λένε? Σταφυλάκια. Έτσι, συμβολικά πάντα, 12 οι εποχές, 12 οι Απόστολοι. Από 12 δηλαδή. Από 12, γιατί επειδή το ψωμί έτσι είχε πολύ μεγάλη αξία και επειδή το Χριστό το συμβολίζουμε και τον λέμε Χριστός Ιάμπελος, έτσι, τα σταφύλια, εάν το Χριστός είναι τα μπέλη, τα τσαμπάκια, τα σταφυλάκια ας πούμε είναι οι Απόστολοι. Γι' αυτό και προσπαθούμε να βάλουμε 12, πάντα συμβολικά. Αν το πετύχουμε βέβαια έτσι. Θα το πετύχουμε, γι' αυτό. Ορίστε. Θα το πετύχουμε λέω. Ναι, θα προσπαθήσουμε. Η Μαρία να τι κάνει. Πού είναι έφυγε η Βιβί? Ναι, την είδα κάτω, μου λέει κάνει μια κοπάνα, λέει, τα τριαντάφυλλα για ζωή ρόδινη. Και συνήθως κάνουν και παραστάσεις από την αγροτική ζωή, έτσι, γιατί και διόντουσαν τον παλιό καιρό. Τώρα, τι να βάλουμε τις αμαλιές, μια νοσοκόμα στη μέση. Ναι. Ή έρχομαι εγώ για να το δοκιμάσω. Ας το λίγο να γίνει, να το ξαναζυμώσουμε πάλι. Το αρχισέφα πολλά κατάλαβα. Ποιος είναι ο σεφ εδώ? Όλες. Εδώ τα κορίτσια που κεντάνε. Μαμά στην να κεντάνε. Όχι πολλά πράγματα, εγώ δεν ξέρω. Και τώρα θα τα πάρει τα κεντίδια, γιατί ξέρεις όταν αυτά θα γίνει το ψωμί, δεν θα φανούν πολύ. Μαθαίνουμε. Ναι, υπάρχει αυτό, θα φτιάξει το γάμος. Πού θα παντρευτείς εσύ κούκλα μου, θα στείλω εγώ από εδώ, μην αγχώνεσαι. Θα σε πάρουμε μαζί. Εσάς τους αρχισέφτες δύο θα σας πάρουμε μαζί. Σπίτι ξενοδοχεία και τέτοια. Γιατί ξενοδοχείο καημένοι έχουμε. Σπίτι να τις έχουμε εκεί. Χίλτον. Πού να πάω τις κουραμπιέδες στο Χίλτον. Χίλτον Grand Resort. Το σκέφτεσαι. Grand Resort Λαγωνίση. Το σκέφτεσαι. Με τις κουραμπιέδες. Δεν φέραμε 2 κουραμπιέδες για να δούμε βέβαια. Α, δεν φέραμε. Καλά είμαι. Έτσι και νεράκι εδώ Μαρίνο για να κολλάει το ζυμαράκι. Τι είμαστε με στιχνή της εσάς. Μην λες όλα τα μυστικά εσύ. Γιατί να μην τα πω σιγά και τι ήθελα να κάνουμε και μία ελιά, που θα μπορέσουμε, θα την καταφέρουμε, λέτε. Δεν θέλετε να φάτε τίποτα? Έχει άμα γάλα. την καταφέρουμε. Και πόση ώρα διαρκεί η διαδικασία? Ανάλογα πόσο μεγάλη είναι η μπουγάτσα και ανάλογα πόσο κεντίδια θέλουμε να τις βάλουμε. Σε συγκεκριμένη? Θα δούμε. Θέλουμε καμιά ωρίτσα, συνολικά.
2 σε φτάνουν, Μαρία, να πεις. 3. Ξέρεις όμως τι θέλω, Άννα, σε αυτή κάνουμε τριαντάφυλλα, να κάνουμε στην άλλη τα τέτοια. Ναι, κάνει μία έτσι, μία. Εδώ, σε αυτά για να ταυτώσουμε λίγο ή να τα αφήσουμε έτσι, τα αφήνουμε και έτσι. Εντάξει, όπως να είναι. Εδώ τα βάλαμε αραιά και τα βάλαμε λίγο πιο πυκνά, χαζαμάρα κάναμε. Τώρα δεν κουνιέται όμως. Δεν πειράζει, θα πριστούν αυτά και θα είναι το ίδιο. Έπρεπε να ήσασταν από χτες εδώ και όταν κάναμε τη διαδικασία με τα γλυκά. Θα φτιάξουμε. Μαέστρος η Μαρία. Αυτό πήγα σε ένα φούρνο και στάθηκα απ' έξω.